Γιατί είναι σημαντική η άρτια λειτουργία του μυϊκού συστήματος στην άρθρωση του ώμου? Η φύση όρισε το μυϊκό σύστημα να είναι ένας σημαντικός παράγοντας στην άρτια λειτουργία της άρθρωσης του ώμου, προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε τόσες πολλές κινήσεις σε πάρα πολλούς άξονες και επίπεδα. Όταν υπάρχει μια παθολογία, μια τενοντίτιδα ή μια τενοντοπάθεια σε κάποιον από αυτούς τους μυς ή μια χειρουργική παρέμβαση, το πρώτο πράγμα που πλήττεται είναι η ισχύς των μυών που αφορούν στην άρθρωση του ώμου. Σημαντική μυς της άρθρωσης του ώμου, ο μείζωνος θωρακικός, ο δελτοειδής μυς, ο υπερακάνθιος μυς, ο οποίος και παθαίνει τις περισσότερες βλάβες, ο υπακάνθιος, ο πρόστιος οδοντοτός που βρίσκεται μπροστά από την ομοπλάτη, ο υποπλάτιος που βρίσκεται μπροστά επίσης από την ομοπλάτη και δεν είναι εύκολα ορατός. Είναι σημαντική μυς που είναι απαραίτητο να αποκατασταθεί η ισχύς τους, η νευρομυϊκή συναρμογή τους, προκειμένου να πάρουμε το πολύ καλό αποτέλεσμα που θα έρθει από μια συντηρητική παρέμβαση ή από μια χειρουργική παρέμβαση. Η αποκατάσταση της μυϊκής ισχύως των μυών της άρθρωσης του ώμου, καθώς επίσης και της νευρομυϊκής συναρμογής τους, απαιτεί εποπτεία από έναν έμπειρο φυσικοθεραπευτή. Είμαι ο Βαγγέλης Γεωργακόπουλος και στο κέντρο μας θεραπεύουμε με καρδιά, φροντίζουμε με ψυχή.